Καλημέρα σας, είμαι η Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι Μαγειρικισμού Λένα Βιν. Σήμερα θα κάνω τούρτα με σοκολάτα. Αυτή η τούρτα είναι με 3 στρώσεις, με πολύ απλή κρέμα με κακάο που δίνει σοκολατένια γεύση και με επικάλυψη σοκολάτας με κρέμα γάλακτας. Η τούρτα βγαίνει υγρή και πολύ μαλακή. Με τέτοιο παντισπάνι μπορείτε να διαλέξετε ό,τι κρέμα επιθυμείτε. Μου αρέσει το παντισπάνι γιατί με όποια κρέμα και να βάλετε δεν χρειάζεται να περιμένετε να μείνει κάποιες ώρες μέχρι να μαλακώσει. Τρώγεται η τούρτα αμέσως, δηλαδή μου πήρε μόνο 1,5 ώρα για να φτιάξω. Τα υλικά για την κρέμα να σας πω παρακάτω στο βίντεο μου όταν την φτιάχνω και όπως πάντα κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Και πάμε στα υλικά. Για το παντισπάνι 300 γραμμάρια ζάχαρη, 55 γραμμάρια κακάο, 60 γραμμάρια βούτυρο, 60 ml λάδι, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 2 αυγά, 1,5 κουταλάκι του γλυκού σόδα, 250 γραμμάρια αλεύρι, 280 ml γάλα, 1 κουτάλι της σούπας ξύδι. Για την επικάλυψη πήρα 100 ml κρέμα γάλακτας και 100 γραμμάρια κουβερτούρα. Για την σιρόπι 100 γραμμάρια νερό, 100 γραμμάρια ζάχαρη και 60 γραμμάρια κονιάκ. Κοσκινίζω το αλεύρι στο κάτω του μίξερ, προσθέτω το κακάο, τη σόδα, την ζάχαρη, το αλάτι και τα ανακατεύω. Προσθέτω μαλακό αλλά όχι λιωμένα βούτυρο, το γάλα, τα αυγά και το λάδι. Στο τέλος βάζω ξύδι. Χτυπάω με το μίξερ περίπου 4 λεπτά σε δυνατή ταχύτητα του μίξερ. Αδειάζω το μείγμα στο ταψί με διάμετρο 22 εκατοστά, σκεπασμένη μελαντόκαλα και ψήνω στην προφαρμασμένο φούρνο στους 175 βαθμούς για 45 με 50 λεπτά περίπου, μπορεί και λίγο παραπάνω. Κάνω την κρέμα σε μπεν μαρί. Το νερό δεν πρέπει να ακουμπάει την μπασίνα. Βάζω στην μπασίνα 4 κρόκους, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 60 γραμμάρια corn flour ή αλεύρι, 40 γραμμάρια κακάο. Ανακατεύοντας ρίχνω μισή ποσότητα γάλα, είναι 250 ml. Το υπόλοιπα 250 ml ρίχνω μετά αφού αμεγενοποιηθεί το μείγμα. Με αυτόν τον τρόπο πιο εύκολα ενώνονται όλα τα υλικά. Τα βάζω πάνω στην κατσαρόλα με νερό που βράζει και κρατάω εκεί το μείγμα ανακατεύοντας συνέχεια μέχρι να πηχτώσει καλά η κρέμα. Μου πήρε περίπου 8 με 10 λεπτά. Περνάω την ζεστή κρέμα σε σίτα, αλλά δεν είναι απαραίτητα αυτό το βήμα. Το σκεπάζω με την μεμβράνη και αφήνω να κρυώσει εντελώς. Φτιάχνω το σιρόπι. Βράζω για 4 λεπτά 100 ml νερό με 100 γραμμάρια ζάχαρη. Ύστερα όταν κρυώσει προσθέτω το κονιάκ 60 ml. Αν δεν θέλετε το κονιάκ τότε να μην τα βάζετε. Κάνω την επικάλυψη σοκολάτας. Ζεσταίνω στο μπρίκι 100 ml κρέμα γάλακτας. Προσέξτε να μην βράζει και στο ζεστό βάζω τη μεθυσμένη σοκολάτα. Τα αφήνω για 1 λεπτό για να λιώσει η σοκολάτα και τα ανακατεύω πολύ καλά. Τα βάζω σε μια σακούλα και αφήνω στο ψυγείο μέχρι την κρίση. Όταν ψηθεί το παντισπάνι το βγάζω από την φόρμα και αφήνω αναπανταγυρίζοντας την να κρυώσει ελαφρά. Ύστερα, ακόμα που είναι χλιαρό, κόβω από το πάνω μέρος το σκουφί, ισιώνοντας το. Και χωρίζω το παντισπάνι σε 3 μέρη,
Το κάνουμε την βοήθεια μιας κλωστής και πολύ προσεκτικά, γιατί σκορπάει και χαλάει εύκολα. Ολοκληρώνω την κρέμα. Χτυπάω το βούτυρο θερμοκρασίας δαματίου στο μίξερ για 4 λεπτά. Και μετά προσθέτω από μία κουτάλα την κρέμα που επίσης έχει θερμοκρασία δαματίου. Στο τέλος η κρέμα παίρνει βελούδινη μορφή και βγαίνει σφιχτή και σταθερή. Παίρνω πρώτα το πάνω μέρος του παντισπάνι και το τοποθετώ σε μία πιατέλα. Σιραπιάζω ελαφρά και βάζω μπόλικη κρέμα από πάνω του. Βάζω το δεύτερο μέρος παντισπάνι και πάλι το ίδιο. Βάζω το τρίτο μέρος, το παντισπάνι. Το τρίτο μέρος διάλεξα από το πιο ίσιο κομμάτι παντισπάνι, που ήταν πάτος του παντισπανιού. Από πάνω απλώνω το γκανάς σοκολάτας. Πολύ εύκολα απλώνεται, παιδιά. Με το γκανάς καλύπτω και τα πλαϊνά της τούρτας. Αυτό είναι όλα, παιδιά. Μπορείτε να το απολαύσετε κατευθείαν. Το παντισπάνι από μόνο του είναι μαλακό σαν πούπουλα. Να σας πω ότι για μένα δεν χρειάζεται ούτε να το σιραπιάζετε. Η κρέμα είναι πλούσια και βγαίνει μεγάλη ποσότητα. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Καλή επιτυχία. Γεια σας.